Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν το φίλον των Άγγελων του Νοσηφόρου, των Δημαρχαίων του Δήμου της Πάφου, για την επίσκεψη αυτή, για τη σύσκεψη αυτή σήμερα, που σκοπό έχει βασικά την ενημέρωση γύρω από τις προσπάθειες που γίνονται για την δημιουργία ενός σύγχρονου καταφυγίου ζώων, επαρχιακού θα έλεγα, το οποίο ουσιαστικά το κονδύλι είναι ήδη εγκριμένο στους προϋπολογισμούς και ουσιαστικά χρειάζεται να ξεπεραστούν προβλήματα που έχουν να κάνουν με την οριοθέτηση του τεμαχίου, του συγκεκριμένου έργου. Όπως έχω ενημερωθεί, υπάρχουν κάποιες ενστάσεις για το συγκεκριμένο τεμάχιο που έχει επιλεγεί. Θα γίνει προσπάθεια με όλους τους εμπλεκόμενους, ώστε ως Γραφείο Επιτρόπου Περιβάλλοντος να μπορέσουμε να συμβάλλουμε στην προώθηση και στο ξεπέρασμα όλων αυτών των σκοπέλων που υπάρχουν. Και ευελπιστώ ότι μέσα από αυτές τις προσπάθειες η Πάφος να μπορέσει τουλάχιστον την περίοδο που είναι η θητεία μου ως Επιτρόπου, τους 18 επόμενους μήνες, να μπορέσουμε ακριβώς να το υλοποιήσουμε και να το εγκαινιάσουμε. Άρα το πρόβλημα είναι η οριοθέτηση του χώρου που έχει εντοπιστεί στην Αναρίτα, αυτό με το ζήτημα. Ναι, φαίνεται ότι ακριβώς υπάρχουν κάποιες ενστάσεις για το συγκεκριμένο δωμάτιο, το οποίο έχει ουσιαστικά γίνει εισήγηση για να είναι στην κοινότητα Αναρίτα. Οπότε αντιλαμβάνομαστε ότι όλα αυτά θα πρέπει να δούμε με τις εμπλεκόμενες πλευρές πώς μπορούμε να τα ξεπεράσουμε. Συν το γεγονός ότι αντιλαμβάνεστε, μιλούμε στη συνέχεια, θα πρέπει να γίνει αδειοδότηση, γιατί για να μπορέσει να παραχωρηθεί το κονδύλιο αυτό χρειάζονται κάποιες προδιαγραφές, αδειοδοτήσεις. Οπότε όλα αυτά νομίζω ότι είναι στην προσπάθεια που θα κάνουμε για να μπορέσει το έργο αυτό το συντομότερο δυνατό να υλοποιηθεί. Και μιλάμε αποκλειστικά καταφύγιο σκύλων, έτσι. Ή ζώη τελικότερα. Η πραγματικότητα υπάρχει προτεραιότητα για τα δέσποτα ζώα, κατά κύριο λόγο σκύλους. Φυσικά είμαστε ανοιχτοί στη συζήτηση. Υπάρχουν κάποιες οργανώσεις οι οποίες μιλούν και για γάτους. Ως εκ τούτου αυτό θα συζητηθεί, να δούμε με ποιον τρόπο μπορεί και αυτό το κομμάτι να εξυπηρετηθεί. Λοιπόν, κύριος Νοσηφόρου. Θέλω να συγχαρώ τον κύριο Μιγιάλ Μυριάθος και ταυτόχρονα να τον συγχαρώ για τα νέα του καθήκοντα που ανέλαβε σαν επίτροπος για τα ζώα. Βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από πλευράς του ώστε να επιλύσουμε το πρόβλημα που μαστίζει την πόλη μας. Έχει αναφέρει όλο το πλάνο τι επικρατεί για τον Δήμο Πάφου. Πιστεύω ότι με μια καλή συνεργασία όλοι θα επιλύσουμε τα προβλήματα. Στόχος μας είναι για την προστασία των ζώων, αν είναι σκύλοι ή γάτοι. Αυτό σίγουρα δεν θα το παραβλέψουμε ή να αφήσουμε να εκτροχιαστεί η κατάσταση με τα ζώα. Στόχος μας είναι να φροντίσουμε για την καλύτερη φροντίδα για τα ζώα.